Στο πλαίσιο των δράσεων που υλοποιεί η κοινοφελής επιχείρηση κοινωνικής πρόνοιας και μέρημνας του Δήμου Κοζάνης το μήνα Δεκέμβριο και με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα ατόμων με αναπηρία, πραγματοποιήθηκε το πρωί της Κυριακής η Χριστουγεννιάτικη γιορτή στο ΚΔΑΠ ΜΕΑ του Δήμου Κοζάνης σε συνεργασία με το ΔΙΕ Κοζάνης και το Σύλλογο Κόσγενη. Η κοινοφελής επιχείρηση του Δήμου Κοζάνης στα πλαίσια του εορτασμού της Παγκόσμιας ημέρας ατόμων με αναπηρία γιορτάζουμε σήμερα τη Χριστουγεννιάτικη γιορτή και τη γιορτή των ατόμων με αναπηρία εδώ στο ΚΔΑΠ ΜΕΑ του Δήμου Κοζάνης. Εμείς, παρέα με το Σύλλογο Κόσγενη και το Δημόσιο ΙΕΚ Μαγειρικής, Αισθητικής και Αρτοπίας Ζαχαροπλαστικής. Η κοινοφελής επιχείρηση υλοποιεί πάρα πολλά έργα, έχει πολλές δομές, αλλά μία από τις πιο βασικές δομές της είναι το ΚΔΑΠ ΜΕΑ με παιδιά με αναπηρίες. Γι' αυτό και στηρίζουμε τη δομή αυτή όσο περισσότερο μπορούμε. Γι' αυτό και σήμερα κάνουμε αυτή τη χριστουγεννιάτικη δομή για να δώσουμε χαρά στα παιδιά και να τους μοιράσουμε και κάποια δώρα. Σήμερα είναι μια μέρα γιορτινή. Είναι ένα πανηγύρι χαράς που θα μεταμορφώσει την καθημερινότητά μας. Όμως η σημερινή μέρα λειτουργεί και σαν επενθύμηση είναι μια ευκαιρία να εστιάσουμε την προσοχή μας σε κοινωνικά ζητήματα. Είναι μια ευκαιρία να εστιάσουμε στα δικαιώματα και στις δυνατότητες που έχουν τα άτομα με ειδικές ανάγκες και να φωτίσουν όλα αυτά τα στοιχεία που συνθέτουν την διαφορετική καθημερινότητα αυτών των ατόμων. Επίσης όμως η σημερινή μέρα είναι και μία μέρα διεκδίκησης. Μία μέρα διεκδίκησης για ισότιμη θέση στην κοινωνία, για προσβασιμότητα, για διασφάλιση της διασφάλιση της αξιοκρατίας και, και του σεβασμού, για καταπολέμηση των διακρίσεων, όπως και άρση των αποκλεισμών. Το σημερινό μήνυμα είναι σεβασμός στην διαφορετικότητα του καθενός μας, στην ισότιμη θέση στην κοινωνία, καθώς και στη συμμετοχή στο θεμελιώδες δικαίωμα των ίσων ευκαιριών, της ισοτιμίας και της ισονομίας. Γιατί όλοι μας δεν είμαστε ίδιοι, αλλά είμαστε ίσοι. Επίσης, θα ήθελα να πω ότι τα άτομα με αναπηρία και με ειδικές ανάγκες δεν πρέπει να ταυτίζονται με την αδυναμία και την ανικανότητα, αρκεί το εκπαιδευτικό και το κοινωνικό πλαίσιο μέσα στο οποίο ανήκουν να μπορεί να αντιμετωπίσει να τα αντιμετωπίσει ισότιμα και να μην είναι το ίδιο ανίκανο και αδύναμο και να τα αντιμετωπίσει ισότιμα με τους άλλους ανθρώπους που συμμετέχουν μέσα σε αυτό. Βέβαια σήμερα θα ήθελα να πω θερμά συγχαρητήρια στους σπουδαστές μας, οι οποίοι σε κάθε κάλεσμα συμμετέχουν σε κάθε εκδήλωση ή διαγωνισμό, γιατί η συμμετοχή ενισχύει την δημιουργικότητα και τη φαντασία τους, καθώς επίσης και οι έπαινοι ενισχύουν την συμβάλλουν στην αυτοπεποίθησή τους. Σήμερα συμμετέχουν τα τμήματα αισθητικής, το τμήμα αισθητικής, τα τμήματα μαγειρικής και τα τμήματα αρτοπίας ζαχαροπλαστικής. Όμως ένα μεγάλο μπράβο θα ήθελα να πω στους εξαίρετους εκπαιδευτές μας, οι οποίοι ετοίμασαν τα παιδιά στην όλη αυτή εκδήλωση, τα προετοίμασαν. Αυτό όμως σημαίνει περισσότερη άσκηση πρακτική για τους ίδιους τους σπουδαστές. Επίσης, σημαίνει περισσότερες πρόβες, συμβουλευτική και όλο αυτό βέβαια, με όλο αυτό όμως καταφέραμε να δοκιμάσετε σήμερα τα νοστιμότατα εδέσματα και τα όμορφα μακιγιάζ που έκαναν οι αισθητικοί μας τα παιδιά. Θα ήθελα και βέβαια όλη αυτή η διαδικασία συμβάλλει στη διαμόρφωση και του επαγγελματικού χαρακτήρα, θα λέγαμε, των μελλοντικών αποφύτων από το ΙΕΚ μας. Θα ήθελα στο τέλος
να ευχαριστήσω η πρόταση του κυρίου, τον κύριο Τζουμεριώτη, γιατί η πρότασή του ήταν, ιδιαίτερη τιμή να συμμετέχουμε σε αυτή την όμορφη εκδήλωση. Ιδιαίτερη τιμή τόσο για μας, τόσο για μένα, όσο και για το ΙΕΚ. Σας ευχαριστώ. Τα πω δύο λόγια για το ΚΔΑΠ ΜΕΡΚ, θα συνεχίσουμε. Το ΚΔΑΠ ΜΕΡΚ λειτουργεί καθημερινά από το 2003, στεγάζεται εδώ στην Νεαρής 2 και ανήκει στην κοινοφιλή επιχείρηση του Δήμου Κοζάνης. Είναι, αποτελεί μια μονάδα δημιουργικής απασχόλησης ατόμων με νοητική υστέρηση και κινητική αναπηρία, δυναμικότητας 25 ατόμων. Ο σκοπός του είναι η δημιουργική απασχόληση των ατόμων, η κοινωνική του ένταξη και η στήριξη της οικογένειάς τους. Την ασφαλή απασχόλησή τους και αξιοποίηση του χρόνου τους, με την ανάπτυξη ατομικής συμμετοχής σε διάφορες ομαδικές εκδηλώσεις, ανάπτυξη των φιλικών σχέσεων και δεσμών. Να σας συγχαρώ για την πρωτοβουλία, για το γεγονός ότι σήμερα όμορφες φατσούλες, ευτυχισμένα παιδιά είναι έτοιμα να μας δείξουν κάτι από την προσπάθειά τους, η οποία αποτελεί έτσι κι αλλιώς ένα μεγαλείο. Να ευχηθώ στον κάθε ένα, στην κάθε μία χωριστά, στις οικογένειές σας, καλές γιορτές, με υγεία, ευτυχία και μακάρι ο καινούργιος χρόνος να ξημερώσει κάτι καλύτερο για όλους εμάς.